Είμαι συνταξιούχος δικηγόρος. Ασχολούμαι πάρα πολύ με τον τομέα της φιλανθρωπίας. Κυρίως όμως αυτή την εποχή με αγγίζει πάρα πολύ το θέμα των προσφύγων, πάρα πολύ, όπως και πολλούς Έλληνες φαντάζομαι. Και κυρίως ύστερα από τους βομβαρδισμούς στη Συρία, ο λαός αυτός ο Συριακός και το τι υποφέρει. Είμαι ίσως περισσότερο ευαισθητοποιημένη, διότι η καταγωγή μου είναι μικρασιατική και η γιαγιά μου ήταν από τη Σμύρνη και μου είχε διηγηθεί πολλά από τους πρόσφυγες και τι είναι πρόσφυγες και τι τραβάνε οι πρόσφυγες, και η αλήθεια είναι ότι με έχει αγγίξει πάρα πολύ. Είχα πάει και στα camps που έχουν στο ελληνικό, αλλά προτίμησα να έρχομαι εδώ στην πλατεία Βικτωρίας, διότι έχω άμεση επαφή με τις οικογένειες των προσφύγων και κυρίως με τα παιδάκια, διότι ξέρω ότι εδώ είναι περισσότεροι. Σε άλλες περιοχές της Αθήνας δεν ξέρω, αλλά δεν νομίζω ότι έχει έτσι σε ελεύθερο χώρο πρόσφυγες και ιδίως παιδάκια, και φέρνω κυρίως στα παιδιά αντικείμενα για να τα χαροποιήσω. Ας πούμε σήμερα, όπως και άλλες φορές, φέρνω κυρίως αυτά τα σακίδια πλάτης, τα οποία είναι πολύ χρήσιμα, διότι αφήνουν τα χέρια τους ελεύθερα και μπορούν να βάζουν αντικείμενα. Για να περνάνε την ώρα τους, τετράδια, ό,τι τους δώσουμε τους αρέσει πάρα πολύ και χαίρονται. Ξεχνάνε και τα προβλήματά τους και τις ταλαιπωρίες τους βλέποντας τα δωράκια. Η προσφορά των Ελλήνων είναι μεγαλύτερη από όλη την Ευρώπη. Αυτό που βλέπουμε λαούς να κλείνουν τα σύνορα, για μένα είναι απαράδεκτο.